η γιαγιά αυτινής με τον παππού τώρα του, όπως και με εμάς, ας πούμε, ήταν αδέρφια. Η γιαγιά της, πώς το λένε, μου ξέχασα. Πώς το λένε, μ' αρέσει που στο Φαράντο. Βούλα. Η γιαγιά της Βούλας και ο παππούς τώρα της Αγγελικής, ο παππούς ο δικός μου, ήταν αδέρφια. Κατάλαβες. Ναι. Ναι. Εμείς είμαστε δεύτερα μεταξύ μας όλοι αυτοί. Ναι. Ποια είναι η Βούλας? Ο πατέρας της. Ναι. Ήταν αδελφή αυτή που είχε πάρει λίτρα. Σοκοπούλα είχε πάρει λίτρα. Ο πατέρας της. Η μάνα του πατέρα της, Βούλας, η γιαγιά της, ήταν Σοκοπούλα. Ναι. Ναι. Ναι, πρώτος ο Κώστας, ναι. Ναι. Βασίλη. Βασίλισσα πας. Η Ελληνίδα ερευνήτρια μέσω πειραμάτων παρατήρησε ότι η πρωτεΐνη α-συνιστολή ανάλογα με την Οι Λιτρέοι είχαν 3-4 αδερφές, οι Σοκέοι, ας πούμε. Ο παππούς μου και ο Παπαθήμιος. Είχαν 4 αδερφές. Λοιπόν, εσύ τι κάνεις? Έλα.